Αναδρομικά με μειώσεις που ξεπερνούν το 75% του αρχικού ποσού θα δουν στο λογαριασμό τους στην τράπεζα 115.000 δικαιούχοι. Απόστρατοι πανεπιστημιακοί, γιατροί και δικαστικοί θα δουν τα χρήματα στο ATM μετά τα μεσάνυχτα της Πέμπτης και δεν θα πιστεύουν στα μάτια τους, καθώς το τελικό ποσό μετά από κρατήσεις και φόρους θα είναι κουρεμένο κατά 4 πέμπτα. Τα αναδρομικά στους απόστρατους, που είναι και η μεγαλύτερη ομάδα όσων θα πάρουν πίσω χρήματα, είναι χαμηλά για όσους έχουν λιγότερα από 33 έτη και μικρό βαθμό αποστρατείας, μέχρι δηλαδή και το βαθμό του ταγματάρχη, και φτάνουν ως τα 800 ευρώ το πολύ. Μεγάλη ομάδα συνταξιούχων θα δει ποσά κάτω από τα 100 ευρώ, ενώ πολλοί δεν θα δουν καν χρήματα επιστροφής, καθώς άλλαξαν κλίμακα και έχουν πλέον μεγαλύτερες κρατήσεις. Αναδρομικά ανιστόλων, τα οποία θα πληρωθούν εντός της εβδομάδος, τα οποία θα είναι και κουρεμένα έως και 70%. Θα έχει παρακρατηθεί ο φόρος 20% και όταν θα υποβληθούν οι συμπληρωματικές δηλώσεις με τις φορολογικές δηλώσεις του τρέχοντος έτους, θα πρέπει να συμπληρωθούν και στις αναδρομικές πίσω δηλώσεις, όπου θα ξαναφορολογηθούν. Δυστυχώς, οι ανιστολοί θα τα δουν κουρεμένα, θα δουν μειωμένα πάλι τα αναδρομικά που περίμεναν να δουν και θα έρθουν πάλι αντιμέτωποι στα ελληνικά δικαστήρια με το ελληνικό δημόσιο προκειμένου να διεκδικήσουν και τη διαφορά του κουρέματος που τους έχει αποκοπεί από τα χρήματα που πρόκειται να πάρουν.